Ξέρατε ότι το λεμόνι έχει ισχυρές αντιβακτηριακές και αντισηπτικές ιδιότητες? Οι Ρωμαίοι το χρησιμοποιούσαν ήδη για να καθαρίζουν και να προστατεύονται. Και δεν είχαν καν YouTube. Το καθαρό λεμόνι είναι ιδανικό για να απολυμάνετε το σπίτι σας ή απλώς για να καθαρίσετε την ατμόσφαιρα από ανεπιθύμητα μικρόβια. Σας έχω 3 φυσικές και πανεύκολες συμβουλές για να απολυμάνετε ή να φρεσκάρετε τον χώρο σας με καθαρό χυμό λεμονιού. Είστε στο πολυθεματικό κανάλι Mea Culpa και πριν συνεχίσουμε θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούργια βίντεο. 1. Για απολύμανση επιφανειών. Ρίξτε μερικές σταγόνες καθαρού χυμού λεμονιού πάνω στο σφουγγάρι σας. Καθαρίστε πάγκους, τραπέζια, πόμολα, ό,τι θέλετε. Ιδανικό για την κουζίνα, μυρίζει υπέροχα και είναι οικονομικό. Χρησιμοποιήστε το συχνά, γιατί το λεμόνι δεν κάνει μόνο για σαλάτες. 2. Για καθαρή ατμόσφαιρα. Ρίξτε λίγες σταγόνες αιθέριο έλαιο λεμονιού σε έναν διαχυτήρα. Δεν έχετε? Κανένα πρόβλημα. Βάλτε ένα πιατάκι πάνω στο καλοριφέρ. Τοποθετήστε το σε όποιο δωμάτιο θέλετε να φρεσκάρετε. Ιδανικά, ένα σε κάθε χώρο. Η θερμότητα ενεργοποιεί το άρωμα και καθαρίζει την ατμόσφαιρα φυσικά. 3. Για προστασία από λοιμώξεις. Έρευνες δείχνουν ότι οι ατμοί από αιθέριο έλαιο λεμονιού εξουδετερώνουν αποτελεσματικά βακτήρια. Διαχέετε το άρωμα 2 φορές την ημέρα για 30 λεπτά και αφήστε το λεμόνι να κάνει τα μαγικά του. Έτσι προστατεύεστε από τις περισσότερες μολυσματικές ασθένειες με τρόπο φυσικό και αρωματικό. Αλλά το λεμόνι δεν είναι μόνο για την κουζίνα. Είναι ο μικρός σας σύμμαχος για καθαριότητα, υγεία και ευεξία. Στο κανάλι μας θα βρείτε πολλά ακόμα βίντεο σχετικά με το λεμόνι. Πάρτε μια μικρή γεύση. Οι σύνδεσμοί τους βρίσκονται στην περιγραφή.